είναι και ο Σιμόες, τον Μπέλκα τον κάνει. Όλο το κέντρο το πήρε μόνος του ο Σιμόες. Ο Σιμόες, φίλε, είναι ιστορία, αλλά το θέμα είναι τώρα εδώ ότι ο ΠΑΟ έχει ένα πλεονέκτημα στη δεξιά του πλευρά. Ο Μπακασέτα δεν μπορεί να πιάσει το μάτι. Εντάξει. Και εκεί πέρα έχει τον Λιμιό. Ο Λιμιός πήγε μπάλα κοντά 3-4 φορές αυτό. Κάτι τον Αζεβέδο τον πήρε. Βάλτο τον Γκάλο έχει αριστερό. Βάλτο το Βιερίνιο μπροστά. Βάλτο το Βιερίνιο μπροστά. Βάλτο το Μάκη εκεί δεξιά. Δεξιά είναι όλο το μυστικό για τον ΠΑΟ. Τώρα στο ημίχρονο θα λέω. Ο Μπίσεσβαρ μπορεί να βοηθήσει σαν ψευτοτέτοιο. Αρχίδια σήμερα ο Μπίσεσβαρ. Ο Μπίσεσβαρ μόνο αν ο Πέλκα δεν τα δείξει. Θα βγάλει τον Πέλκα και θα βάλει τον Μπίσεσβαρ. Και του δύο μαζί δεν μπορεί να το βάλει. Όχι. Εκεί ο Πέλκα άμα δεν τραβήξει θε την ποιότητα του Μπίσεσβαρ σαν δεκάρι. Εκεί. Το άλλο είναι η δεξιά σου πλευρά. Όλο το μυστικό είναι να βάλει πέφτη στη δεξιά μεριά, να του βλάβει το μάτο και να την γυρίσει ρίγμα από την. Αν δεν την κάνει, την γόρισε. Αν είναι έξω μέσα. Ποιο? Τον αέρα. Τον αέρα. Τον αέρα. Εντάξει, είναι και θέμα συμπτωματικό. Η ΑΕΚ δεν έχει τον τερματοφύλακα τον καλό τη. Για μένα ταπόρησα γιατί δεν έβαλε τον καλό τη. Και εκεί έχει θέμα η ΑΕΚ. Και επίσης δεν ξέρουμε αν θα μπει ο Λάζαρος στη θέση ποιου. Εγώ βλέπω ότι θα βάλει τον Μπακασέτα έξω και τον Λάζαρο θα τον βάλει. Και τον Λάζαρο θα τον βάλει. Πώς? Τον. Ναι, θα τον βάλει τώρα. Θα τον βάλει πάνω στο Μάτος που έχει κάρτα. Μπορεί να το κάνει αυτό ο Λιβάγια. Σου λέει πού είναι εκεί. Αυτό πάω να τον βάλω εκεί. Και θα βγάλει τον Μπακασέτα. Ο Μπακασέτας έχει και κάρτα. Δεν έκανε τίποτα. Ούτε εξτρέμ είναι, ούτε να μαρκάρει. Είναι το λάθος που γυμνάζεται είναι αυτό. Ο Μπακασέτας πάνω στον. Ο Μπακασέτας πάνω στο μάτι, και τι και τρώει και κάρτα ο Μπακασέτας, δηλαδή τρώει κάρτα ο Μάτος και τι που πρέπει να προσέξει, πας και τρως κάρτα και εσύ. Και πολύ, καλύτερα τα χάφτη σάι, και ο Γαλανόπουλος πάει πολύ καλά και ο Στόπερο άλλος πάει καλά. Τώρα στον αέρα έχει ένα θέμα εκεί ο Βράνιος, σήμερα στις σωματικευτικά πιο κοντός από τον Πρίγιο που τον περνάει. Για 7-8 πόντους είδα εγώ εκεί πέρα το περνάει. Την κρίση σαν τα πιο πεδαράς, ας πούμε. Εκεί μπορεί ο ΠΑΟΚ να κάνει. Ο ΠΑΟΚ βρήκε χώρο, κάνα δύο φορές, μη έφυγε στην κόντρα. Στην κόντρα είδα ότι η χαφ του δεν πάτησε περιοχή. Το Πέλκας ήταν μακριά από το σκηνικό. Δεν θα βρεθούν. Μια φορά που είχε ο Μαουρίσιο. Ο Μαουρίσιο. Μαουρίσιο. Το κρέσπο κακός πολύ. Το κρέσπο κακός πολύ. Είναι το μάτι της λεπτομέρειας. Πιστεύω θα έχουμε αποβολή. Για μένα μαλαζά, αλλά έχει ψηλό και δύο ψηλούς. Ναι. Μπορεί να μην. Εντάξει, έχω τον κάνει εσύ. Εκεί το λες. Απλά ο μαλαζάς θα πει. Για δύο τρεις φορές τώρα όμως το πήγε. Ενώ ο Βαρέλα είναι πολύ καλό. Ναι. Βαρέλα, Βιερίνια. Ναι, Βαρέλα είναι πολύ καλό. Ούτε το Τζάλμα τραβάει καλά. Και ο ΠΑΟΚ από τα εξτρέμ του ούτε ο Τζάλμα τραβάει. Και έβαλε Τζάλμα και Λιμιό για να. Ούτε ο Τζάλμα. Για να γυρίζουν πίσω. Εντάξει. Να μην φάνε κόντε. Ναι, να μην φάνε κόντε. Αλλά εγώ πάω για ένα αποτέλεσμα. Ενώ για πάει για δύο σου λέει ο άλλο. Μπορεί να ρισκάρει τώρα. Με Τζάλμα και Λιμιό. Έχει δύο καλού αμυντικά. Αλλά μπροστά βλέπει ότι ο Τζάλμα αριστερά δεν. Και ο Λιμιό δεν. Εκεί πρέπει να γίνουν οπωσδήποτε αλλαγέ. Ή ο Μάτ να μπει και να του πει κάτσε πέρα στο κουριτσάκι. Ή θα μπει στο Μάτ. Άντε ρε μαλάκα κρυόκολε, κρυομούνα, μπες μέσα και γάμισε ένα ημίχρονο να πάρουμε ένα πρωτάθλημα. Μπες χώσου εκεί σαν την εξτρέμ ή άμα χθες παρακινδυνευμένα πράγματα βάλετε ένα Αζεβέδο για να πετάξει τον βιβλίο είναι μπροστά. Δεν το ξέρω. Κάτι να αλλάξει. Ναι, ναι, τα εξτρέμ δεν. Γιατί καθάριζε ο Πέλκας. Τώρα τον Πέλκα τον έχει ασημό. Τον έχει ασημό. Δεν έχει κάνει ζημία. Θα δούμε τα ίδια. Τα θεωρητικά είναι που λέμε τώρα. Στην πράξη θα δούμε τα ίδια. Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω. Να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν εμπιστεύω με κανέναν. Δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας.
μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό.